Ένα πνευματικό παιδί του Γέροντα ήταν πώς λέγεται αυτή στην Αθήνα που είναι για τα διαστημόπλια, ναι, αστροναυτική, NASA. Θυμάστε έναν διαστημόπλιο που πήγε στο διάστημα και δεν μπορούσε να το φέρουν πίσω? Θυμάστε? Έκαμε ένα παγκόσμιο συμβούλιο από τους πιο μεγάλους διαστημολόγους, πώς λέγονται αυτοί τέλος πάντων, για να δούμε τι θα κάνουμε με το διαστημόπλιο. Ο άνθρωπος αυτός που πήγε ήταν πνευματικών τέκνων του Γέροντα Πορφύριου, οπότε πριν πάει στην Αμερική, πέρασε από τον Γέροντα να πάρει την ευχή του. Γέροντα, φεύγω στην Αμερική, έχει αυτό το πρόβλημα. Τι πρόβλημα, του λέει ο Γέροντας? Του λέει, ένα διαστημόπλιο δεν μπορεί να έρθει πίσω. Λέει, καλά μωρέ, τι έπαθε, λέει, και δεν έρχεται πίσω? Δεν έρχεται, Γέροντα. Στάσω το εξετάσουμε να δούμε. Αλλά τώρα το διαστημόπλιο αυτός, πού ξέρει από διαστημόπλια? Λέει, 2 λεπτά το εξετάσουμε, του λέει ο Γέροντας. Και αρχίζει το περιγράφει το διαστημόπλιο επακριβώς και πού ήταν η βλάβη. Του λέει, να, έχει έναν τόπο εκεί, του λέει, έτσι ξέρω εγώ πώς το περιέγραψε, εκεί είναι η βλάβη. Και καλά, πώς θα το διορθώσουμε, Γέροντα? Και του είπε, πώς θα το διορθώσω? Αλλά του λέει, πας, του λέει, θα πεις τίποτα εσύ. Θα σου αφήσω όλους να πούνε, λέει, θα τα βρουν εκεί, δεν θα βρει κανένας, λέει, τι συμβαίνει. Θα τα πούν όλες τις σοφίες οι άλλοι, θα μείνεις τελευταίος. Και θα πεις στο δικό σου να σου πάρεις και βραβείο. Πράγματι, πήγανε τώρα τον Έλληνα, ποιος του έχει σημασία, πού ξέρω ο Έλληνας, και άλλοι να πούμε να δεις τηλεσκόπιο, που αυτό το διαστημόπλιο, είπαν οι μεγάλοι επιστήμονες που ήταν, ας πούμε, κατασκεύασαν, αυτοί δεν μπορούσαν να βρουν άκρα. Δεν έβρισκαν τη βλάβη. Πάλι εκείνος λέγανε, τώρα να το πω, ρε παιδί μου, δεν είστε και, ας πούμε, και γελιοποιηθώ, αφού πού το ξέρεις εσύ? Αφού διαστημόπλια στην Αθήνα δεν έχετε, που αυτά τα όργανα βλέπετε δεν έχετε, πού το είδες? Αλλά πάλι ο Γέροντας μου είπε να το πω. Αφού είδε και δεν το βρίσκα, και δειλά είπε και αυτός, ξέρετε, νομίζω από κάτι έρευνες, κάτι μελέτες, ας πούμε, νομίζω ότι έτσι είναι. Του λέει, αποκλείεται. Λέει, εξετάστε και κάνετε αυτά τα πράγματα. Και έκαναν επακριβώς τι τους είπε ο Γέροντας. Δεν τους είπε αυτός τον ένας γέρος, τους είπε ότι το εφεύρε, να πούμε. Έκαναν τι τους είπε ο Γέροντας Πορφύριος και αμέσως συνδέθηκαν με το διαστημόπλιο και μπόρεσαν και το έφεραν πίσω στην γη. Τέτοια φαινόμενα, παιδιά, πάρα πολλά. Έχουν γραφτεί βιβλία ολόκληρα, δεν ξέρω αν έχετε διαβάσει